Εγώ μιλάω γαλλικά με ημαράκι. Σταμάτα εσύ. Άντε πες. Ελληνισμός και Ορθοδοξία, δύο έννοιες άρρηκτα δεμένες, δημιούργησαν μια μακραίωνη παράδοση στον τόπο μας. Ένα κομμάτι του πολιτισμού μας είναι και η Ορθοδοξία και οφείλουμε ως εμείς οι Έλληνες Ορθόδοξοι να τηρούμε αυτές τις παραδόσεις. Έτσι κάνουμε και την ημέρα αυτή στα Θεοφάνεια, όπου με τον αγιασμό των υδάτων ευχόμαστε να φωτίσει και ο Πανάγιος Χριστός όλο τον κόσμο, όλους τους ανθρώπους, ώστε και τα προβλήματα να επιλύονται, αλλά και να επικρατήσει η αγάπη και η σε όλο τον κόσμο. Καλή φώτιση και χρόνια πολλά σε όλους.